Αυτή είναι η διαφορά. Παρόλο που έχει σωθεί το 4% πόσο έχει σωθεί. Ναι, έχει το σωθεί μόνο το 4% της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Δηλαδή αυτό, εάν υπήρχε όλο το υπόλοιπο, ξέρετε τι θα είχαμε μέσα, τι θα είχαμε βρει, τι πληροφορίες. Γιατί πολλές πληροφορίες τις έχουμε έμεσες. Μέσω κάποιων άλλων που αναφέρονται ότι στο βιβλίο του ΟΤΑ δεν λέει ας πούμε ότι το αλφάβητο είναι. Αν δεν έχουμε το βιβλίο, δεν έχουμε το βιβλίο, αυτή είναι η διαφορά. Έχουμε μόνο την αναφορά. Προηγουμένως μιλήσατε για γνώση και είδηση. Παρακαλώ πολύ να το πείτε, να το ακούσουν. Ναι, είναι τρία ρήματα τα οποία σημαίνουν τη γνώση. Σημαίνουν γνωρίζω. Το πρώτο και χαμηλότερο ρήμα είναι το επίσταμε. Το επίσταμε σημαίνει γνωρίζω καλά, αλλά με την έννοια της εμπειρίας. Ότι έχω εμπειρία πάνω σε κάτι. Επομένως, κάποιος ο οποίος ήταν κεραμεύς, επαγγελματίας, ήταν επιστήμον κεραμεύς. Γιατί ήξερε πολύ καλά να φτιάχνει τα κεραμικά του. Λοιπόν, το δεύτερο ρήμα ήταν το ρήμα είδα, το οποίο όμως έχει τρία θέματα. Έχει με όμικρον γιώτα, έτσι. Έχει με έψιλον γιώτα και έχει και με γιώτα, ένα ασθενές θέμα. Είναι είδα, είδε με όμικρον γιώτα, ίσμεν είστε ίσασιν με γιώτα, και εδώ η δύση, η υποτακτική και τα λοιπά, η δε είναι το απαρέφατο, είναι με έψιλον γιώτα. Αυτά τα ρήματα, αυτό το ρήμα έχει τρία θέματα γιατί υπάρχει λόγος. Εμείς όταν είμαστε μαθητές στο γυμνάσιο δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε. Και λέμε, μα γιατί έχουν τόσα πράγματα και μας παιδεύουν, γιατί έχει αυτά τα θέματα. Κι όμως υπήρχε λόγος. Διότι από το ισμενίστε ίσασιν, από το ασθενές θέμα του ρήματος είδατο με το γιώτα, βγαίνει η ιστορία, η λέξη ιστορία. Που όπως με τα λεξικά είναι το μανθάνι κατόπιν ερεύνης. Ακριβώς. Άρα υπάρχει μια γνώση μέσα από έρευνα. Μέσα από έρευνα, ακριβώς. Η υποτακτική, το ειδό, ειδής, ειδή, το ειδέν, το παρέμφατο κτλ. Είναι μέσω της πληροφορίας. Γι' αυτό και από το θέμα αυτό βγαίνει η είδηση. Πολύ ωραίο αυτό που μου είπατε. Βγαίνει η είδηση. Η είδηση γράφεται με ψιλογιώτα γιατί είναι μια πληροφορία. Έτσι. Οπότε σας το λέω για να μάθετε. Ακριβώς, για να μάθετε. Και αφού η πληροφορία χρησιμοποιηθεί σωστά και εντέχνος, τότε θα φτάσουμε κατόπιν ερεύνης στην ιστορία, έτσι, και θα γίνει αυτό γνώση. Έτσι. Το ανώτερο όμως ρήμα είναι το γιγνώσκο, το οποίο έχει έννοια πολύ σημαντική, διότι είναι το να ξέρεις καλά και τον εσωτερικό κόσμο και τον εξωτερικό και το συμπαντικό και όλα τα σχετικά. Το θέμα είναι το εξής, ότι όταν έγινε η μεγάλη μετατροπή της γλώσσας σε ένα βράδυ που καταργήθηκε το πολυτονικό από 28 κοιμόμενους βουλευτές που ξύπνησαν, κοιμήθηκαν πολυτονικοί και ξύπνησαν μονοτονικοί, άλλαξε η γλώσσα, άλλαξε το σύστημα το πολυτονικό, το οποίο είχε τεράστια σημασία για το μυαλό, διότι αν αλλάξεις μια ψηλή, μια δασία, μια οξία, μια περισφωμένη, δίνεις αυτομάτως άλλη λέξη, άλλο νόημα. Βέβαια, πάει η ετυμολογία μετά. Ακριβώς. Η οποία ετυμολογία είναι το τέταρτο στοιχείο της γραμματικής του Διονυσίου του Θρακός, να το πούμε. Πολύ σωστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σωστά. Και έχει ελληνική γλώσσα. Αυτό το χαρακτηριστικό της. Δεν υπάρχει άλλη γλώσσα. Αυτό λοιπόν που κάνανε είναι ότι καταργήσανε ένα σύστημα το οποίο υπήρχε επί αιώνες, έτσι, και το οποίο στην διαδρομή είχε δώσει και άλλα στοιχεία για να εξασκήσει το μυαλό, το καταργήσαν αμέσως και δεν κάνανε μόνο αυτό. Χειρότερο για μένα και μεγαλύτερο σφάλμα και από την κατάργηση ακόμα του πολυτονικού είναι η κατάργηση της τρίτης κλίσεως. Μάλιστα. Καταργήσαν την τρίτη κλίση και η τρίτη κλίση περιείχε και περιέχει, γιατί η τρίτη κλίση δεν έχει καταργηθεί, αυτή την καταργήσανε. Της τάξεως. Ναι, περιέχει, προσέξτε, το 70% των ελληνικών ονομάτων. Τι λέτε τώρα? Το 70% των ελληνικών ονομάτων. Δεν χρειαζόταν να καταργήσουν καμία κλίση. Βγήκε, έχουν καινούριους τύπους, να τους προσθέσουν στους παλιούς. Δηλαδή, είπατε προηγουμένως ποια λέξη? Οι τάξεις. Οι τάξεις της τάξεως. Ωραία. Οι τάξεις της τάξεως ήταν παλιά και η τάξη της τάξης είναι τώρα. Έτσι. Δεν αλλάζει τίποτα άλλο. Όλα τα λένε τα ίδια. Οι τάξεις των τάξεων, της τάξης, το ζωγλητικό είναι ο ίδιος. Όλα τα λένε. Δεν αρκούσαν λοιπόν να μπουν δύο τύποι, στην ονομαστική και στην γενική, και να μην αλλάξει τίποτε από όλους αυτούς τους τύπους του 70% των ελληνικών ονομάτων που υπήρχαν στη γραμματεία. Αυτοί λοιπόν καταργήσαν την τρίτη κλίση, αλλά επειδή η τρίτη κλίση δεν έχει καταργηθεί στην ουσία, υπάρχει,
Και βλέπετε ότι σήμερα χρησιμοποιούν την τρίτη κλίση ως άκλητη. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Πριν από κάποια χρόνια γελάγαμε όταν βλέπαμε τις ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου. Ήταν η Τζόλι Γαρμπή. Όταν πήγε στο δικαστήριο, λέει, εσείς ποια είστε? Λέει, η κυρία του Λέων. Η κυρία του Λέων. Λέει, του Λέοντος, κυρία μου, είστε και χείρα γυμνασιάρχου. Και λέει, ήμουνα μόνο 6 μήνες, λέει, προλαβαίνω να τα μάθω καλά, έτσι, είπε τότε, ας πούμε, η Τζόλι Γαρμπή. Η κυρία του Λέων, και γελάγαμε εμείς, έτσι, η κυρία του Λέων. Τώρα βγαίνουν στη τηλεόραση. Ναι. Υπάρχει. Οι παρουσιαστές. Ναι, υπάρχει και λένε, μιλάω με τον κύριο Λέων. Ναι, όχι Λέοντα. Δηλαδή αυτά τα πράγματα.